Καλημέρα Μάντα, τι κάνετε? Λοιπόν, μόλις τελείωσα το cross, είμαι εδώ στο γυμναστήριο και θέλω να δώσω ένα μήνυμα ότι οι δυσκολίες υπάρχουν. Είναι δύσκολο το cross, έτσι. Η γυμναστική είναι δύσκολη, παιδιά. Κάποιοι ακούτε γυμναστική και παίρνετε δρόμο. Πω, τι κάνεις, μου λέτε, πώς το κάνεις, τι κάνεις, όλα αυτά. Είναι δύσκολο, λέτε. Ναι, είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολη η γυμναστική και έτσι πρέπει να είναι. Εντάξει. Αλλά όμως, γιατί το κάνεις το δύσκολο? Γιατί ξέρεις ότι μετά το δύσκολο, μετά την προπόνηση, είναι το εύκολο. Μετά είναι το ωραίο, μετά νιώθεις καλά μετά την προπόνηση. Νιώθεις ευεξία, είναι οι ενδορφίνες, είναι όλα αυτά που λένε. Νιώθεις καλά μετά την προπόνηση. Οπότε μετά τη δυσκολία έρχεται η όμορφη διάθεση, έρχονται τα ωραία πράγματα, έρχεται το ωραίο σώμα, έρχεται το ανοιχτό μυαλό, έρχεται η καλή σκέψη, έρχεται η θετική νοοτροπία. Όλα αυτά φτιάχνονται και ειδικά αν το κάνεις και πρωί. Εντάξει, οπότε το ίδιο πράγμα είναι και στις business και στη ζωή και σε όλα. Είναι δύσκολο και έτσι πρέπει να είναι. Αλλά όμως, κοίταξε τι γίνεται, ποιο είναι το πρόβλημα τώρα. Ότι δεν ξέρουμε οι περισσότεροι ότι μετά το δύσκολο έρχεται και το καλό, έρχεται το εύκολο. Εκεί είναι το πρόβλημα. Οπότε τα παρατάμε, εγκαταλείπουμε. Εντάξει, οπότε πόσο καλύτερα θα ήταν εάν ξέραμε ότι μετά το δύσκολο έρχεται το ωραίο, έρχεται το εύκολο, έρχεται καλή διάθεση, έρχεται τα χρήματα, έρχεται το ωραίο σώμα, έρχεται η υγεία, έρχεται ας πούμε η όμορφη οικογένεια, έρχονται όλα αυτά τα όμορφα πράγματα, ή το να μην ασχολείσαι με τους λογαριασμούς. Εντάξει, ξέρεις κάθε μήνα πόσο ήρθε το ρεύμα, το τηλέφωνο, το νερό, τα ξέρουμε αυτά, έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι τα ωραία που έρχονται μετά. Αλλά πρώτα πρέπει να περάσουμε το δύσκολο. Και το θέμα είναι ότι δεν ξέρουμε πόσο θα κρατήσει αυτό το δύσκολο, αλλά σίγουρα δεν θα κρατήσει για πάντα. Σίγουρα δεν θα κρατήσει για πάντα. Εντάξει, οπότε ας αποδεχτούμε τη δυσκολία, να το πω έτσι όμορφα, γιατί μήπως πρέπει να πιστέψουμε από τώρα ότι μετά έρχονται τα ωραία πράγματα, ακόμα και αν δεν τα έχουμε δει μπροστά μας. Καλημέρα. Τι είπα τώρα,